Γεια σας, καλημέρα, καλησπέρα. Είμαι εγώ, Νίτηξη. Καλώς όρισατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε, όπως είδατε και από τον τίτλο, 99 Nights in the Forest. Έχει μπει και ένα καινούριο update με αυτόν εδώ πώς να τον πω, Santa Engineer λάθος. Και εκεί δεν έχω αρκετά διαμάντια γιατί έχω μπει σε ένα... Και ελπίζω μια μέρα να πάρω ένα καλύτερο crash επίσης. Άμα θέλετε να με υποστηρίξετε μπορείτε να κάνετε ένα subscribe. Έτσι θα ανεβάζω καλύτερο περιεχόμενο. Λάθος, δεν ήθελα να μπω με άλλους, θα μπω μόνος μου. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια άμα σας αρέσει το 99 Nights in the Forest, για να ξέρω να κάνω και περισσότερα βίντεο και έτσι, αφού σας αρέσει, να το παίζω πιο πολύ. Λοιπόν, επίσης θέλω να μου γράψετε τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω, γιατί ακόμα δεν μου έχει γράψει κανείς. Μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, έχω το class τώρα του Medic, 2 bandage, καλά είναι. Σκόψουμε 2 δέντρα ταυτόχρονα. Εδώ και tips δίνω. Εντάξει. Δεν βλέπω και με το αυτό του Medic. Στα φυτέψουμε τώρα εδώ, δεν πειράζει. Και ας πάμε στη φωτιά να τα βάλουμε. Λοιπόν, τώρα που τα βάλαμε μας μένει αυτό εδώ το coal. Δεν θα το βάλω τώρα γιατί θα απλώς θα χαθεί, δεν θα έχει νόημα. Σπάμε και αυτό εδώ το ξύλο. Τα δέντρο. Ξέχασα και να μιλάω ελληνικά. Λοιπόν, τα βάζουμε εδώ στη φωτιά. Παίρνουμε και αυτό εδώ το coal και το βάζουμε στη φωτιά. Εδώ, να τη γεμίσουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να εξερευνήσουμε εδώ πέρα. Δεν έχω ξαναμπεί σε αυτό το update, οπότε δεν έχω ιδέα τι κάνουμε ακριβώς. Abundance, εντάξει, καλό. Δεν έχω ιδέα τι είναι ακριβώς όλο αυτό. Ποιο λόγο δεν έχω και την τελεία που θα έπρεπε να έχω, όμως εντάξει. Ας ανοίξουμε και αυτό το εδώ να δούμε τι μπορεί να έχει. Έχει ένα fuel canister. Πάμε να συνεχίσουμε την εξερεύνηση αφού πάμε στο campfire, γιατί από εδώ θα γλιστρήσω. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα metal και το fuel στην φωτιά. Έλα λίγο. Λοιπόν, ας το βάλουμε και πάμε σιγά σιγά να εξερευνήσουμε από όλες τις μεριές του χάρτη, να δούμε τι μπορούμε να βρούμε. Να και το πρώτο παιδί. Πάμε να το πάρουμε γρήγορα. Στις πρώτες μέρες πρέπει να τα παίρνετε αυτά. Έχω και τέτοια μισό. Να μαζέψουμε λίγο καλύτερα αντικείμενα, καλύτερα πριν πάω στους λύκους. Δεν θέλω να χάσω και από την πρώτη μέρα. Εντάξει, είπαμε. Έλα. Εδώ, ανοίγουμε το εδώ chest. Μήπως μας δώσει revolver. Έλα. Είναι good axe, εντάξει. Θα μου χρησιμεύσει. Λοιπόν, πάμε να τα βάλουμε όλα στο crafting bench. Εδώ έχουμε 12. Χρειάζομαι 5 ξύλα για να το κάνω update. Αυτά είναι τα λαμπάκια μας light, δεν θα πώς κάνουν. Θα απλώς τα πάρω στο campfire για να δω άμα θα μου χρησιμεύσουν. Απλώς το έχουν βάλει. Να και ο τάλφος. Shoot. Λοιπόν, αυτά εδώ τα ξύλα τώρα μπορούμε να φτιάξουμε, να κάνουμε αναβάθμιση το crafting bench. Θα φτιάξουμε βασικά ένα κρεβάτι και ένα σαντέρ. Λοιπόν, τώρα αυτά εδώ τα τοποθετούμε εδώ.
σπίτι, σε revolver, για να πάω να βρω το πρώτο παιδί. 3 εξωτικά έχουν στεθεί γύρω στο map, εντάξει. Λοιπόν, εδώ πέρα 2 πολύ χρήσιμα. Σε items μετά πάντα να τις φέρετε και να τις βάζετε στο crafting bench. Δίνουν πάρα πολλά ξύλα, δίνουν 5 το κάθε μία. Πρέπει να βρω κινητό. Εδώ και εδώ. Εδώ έχει φύγει το στόχος, δεν ξέρω τι θα βρω. Να βασανίζουμε λίγο έτσι. Πρέπει να σκοτώσουμε αυτό το λύκο για να φάμε το κρέας του. Έλα. Τι δεν θα επιβιώσω. Και πάμε γρήγορα να τα βάλουμε στο. Εδώ πέρα έχει μάλλον ένα fuel canister. Τι δεν μπορώ να το βρω. Πώς να παίξουμε εκεί. Να το επιτέλους έφτιαξα. Περικούνησε λίγο το ποντίκι μου. Έλα. Κάνεις τέτοια. Τέλος πάντων θα γυρίσω. Έχω χρόνο. Λοιπόν, πάμε να βρούμε λίγο φαγητό να το φέρουμε στη βάση μας. Που είναι εδώ πέρα. Κοιτάξτε, 16 ξύλο, μόνο από αυτά. Και αυτό μου ζητάει ένα bounty food. Πάμε να το βρούμε. Sorry που ακούγεται το controller, όμως δεν έχω αναλλακτική. Όπου και να κάθομαι, μετά δεν θα ακούγομαι εγώ στο μικρόφωνο, οπότε είναι δύσκολο. Ας πάμε 2 τέτοια και πάμε να βρούμε αυτό το canister που είχαμε αφήσει. Έχει πάρα πολλούς λύκους εδώ. Πάμε λίγο να το πάρουμε και φύγουμε, γιατί ακόμα δεν είμαι έτοιμος πιστεύω. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εντάξει, επειδή δεν φοράω ακουστικά, τώρα μιλάω από μικρόφωνο, δεν μπορώ να ανοίξω και τον ήχο γιατί μπορεί να φάω με copyright, οπότε δεν τον ανοίγω. Είναι σημαντικό. Κάνω προσπάθειες σε αυτά τα βίντεο. Ας πάμε να κόψουμε αυτά εδώ τα 2 δέντρα, έτσι. Πάμε να πάμε και να τα βάλουμε εδώ για να φτιάξουμε το δεύτερο old bird. Λοιπόν, πάμε εδώ. Στο old bird για να μας δίνει μια έξτρα μέρα. Και πάμε να το χτίσουμε μαζί με το άλλο. Λοιπόν, πιστεύω πως αξίζει να σπάσω αυτά εδώ τα δέντρα. Για να πάω το level 4 το campfire. Με 3 είναι και όλα αυτά. Όχι 99. Είμαι και hungry, εντάξει. Λοιπόν, πάμε το campfire level 4. Και πάμε εδώ να πάρουμε το κρέας του λαγού. Εδώ ας το φάμε. Το ίδιο και σε αυτό. Εδώ. Τρώμε. Φτάσαμε μέρα 6. Λοιπόν, πέρα βλέπω και κάτι ξύλο. Θα πάρω το καρότο. Λοιπόν, το επόμενο που θέλω να φτιάξω είναι το επόμενο level του crafting bench, που θα είναι αυτό για να φτιάξω το carrot bolt και τα lighting rods. Άντε και αυτό το biofuel, δεν ξέρω πώς το διαβάζετε. Θέλω να μου γράψετε άμα θέλετε δεύτερο part από το Minecraft που έκανα τις προάλλες πριν από 3 μέρες, ναι. Και όπως ήθελα να πω, σήμερα που γυρίζω αυτό το βίντεο, είναι Χριστούγεννα, έχουμε 25 Δεκεμβρίου, είναι Χριστούγεννα.
Και την Χριστούγεννα εύχομαι να περνάτε ωραία, όσες ευχές μου στο καθένα. Και ευχαριστώ που παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Ξενώντας εδώ αυτό το πύργο, εκεί πέρα θα έχει πολλά κόλτους. Γενικά πάντα έχει εκεί. Έχει 3-4 κόλτους. Λοιπόν, εδώ παίρνουμε ένα κόλ. Κάτι άλλο δεν φαίνεται να έχει το Old Radio. Και εδώ πέρα θα έχουμε και ένα chest. Πάμε το ανοίξουμε. Πήραμε ένα spear. Και την επόμενη μέρα θα πάμε να βρούμε το παιδί. Να εδώ πέρα όλα τα gold, 4. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε το campfire. Okay. Και πάλι με τα τσουμάκια στη φωτιά. Και εδώ το Old Radio. Στον και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, να βρίσκουμε φαγητό, γιατί γενικά από το φαγητό πεθαίνω συνήθως. Δεν ξέρω γιατί, ενώ είναι εύκολο σχετικά. Πεθαίνω πολύ εύκολα. Τελειώνει το hunger και μετά δεν βρίσκω φαγητό, προσπαθώ να βρω, ξέρω, και μετά πεθαίνω από το φαγητό. Αυτή τη φορά δεν θα το αφήσω να γίνει. Somewhere deep in the forest. Θα αύριο παιδάκι και να σε σώσω. Λοιπόν. Τι κάνει και τώρα αυτό. Καλή ερώτηση. Λοιπόν. Πάμε εδώ πέρα. Εδώ είχαμε. Βρήκαμε και bunny food. Πολύ καλά. Κάτι μετεωρίτες, εντάξει. Πέρα έχει και ένα χτίριο που θα πάω να εξερευνήσω. Και μετά θα θέλω να βρω λίγα εξωτικά για να μου δώσουν κάτι καλό, γιατί έχω ακούσει από φίλους μου ότι δίνουν αρκετά καλά πράγματα. Είναι ένα δώρο που μας δίνει ένα item. Οπότε θέλω να πάω να βρω και να το βοηθήσω. Λοιπόν, περιμένουμε να ξημερώσει και φύγαμε για εκείνη την τράπεζα που είδα. Έχουμε και εδώ πέρα αυτό εδώ. Ωραία. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Εδώ πέρα έχει πάρα πολλά κέρματα που θα με βοηθήσει στη συνέχεια σίγουρα. Λοιπόν, πάμε. Μαζεύουμε. Ναι, φίλε. Αυτό θα με βοηθήσει μετά. Ξουκά ειδικά, γιατί έχω ήδη 45 κέρματα. Εντάξει. Και οι σκάλες που χρειάζονται κάνουν 15 και... Κάτσε να ανοίξω και αυτό το chest γιατί με ενοχλεί.
bandage. Εντάξει. Εδώ 70-80 κέρματα. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Αφού είμαστε τώρα 80 κέρματα, μπορώ να ψάξω για εξωτικά. Και ακούστε εδώ τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Ή να βρούμε, να αγοράσουμε κάτι από αυτό εδώ το έλκυθρο. Είμαι και hungry. Και από αυτό πεθαίνω συνέχεια. Πραγματικά. Πέρας φάμε αυτά τα καρότα. Πού έχει ένα λύκο να... πάμε να πάρουμε το κρέας του και να το φάμε για να είμαστε ok για φαγητό για άλλες 2 μέρες. Λοιπόν, εδώ... Ωραία. Λοιπόν, ας το έχουμε και αυτό εδώ. Да. Και πάμε να πάρουμε το πρώτο παιδί. Πάμε να κάνουμε lock την κάμερα. Έναν θα ήθελα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, επόμενος. Ένας. Άτσο. Οκ. Επόμενος. Οκ. Μου επιτίθονται και σήμερα το βράδυ, θα γυρίσω για αυτά πιο μετά, επειδή πρέπει να είμαι στο campfire. Λοιπόν, έχω 4 bandage, οπότε είμαι καλυμμένος νομίζω. Έχω κάλτιστο. Κρατάμε εδώ το σπίρ μας και τους περιμένουμε. Τάρανδος και νάτικοι κάλτιστ. Λοιπόν, πάμε να τους τελειώνουμε σιγά σιγά έτσι. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Είχα ένα μικρό πρόβλημα, είχα έξω το μικρόφωνο. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε το τελευταίο παιδί. Να σκοτώσουμε τον τελευταίο για να πάρουμε το παιδί. Μπερδεύτηκα. Λοιπόν, και 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Έλα, πάμε. Εδώ πάμε στον λύκο. Πρέπει να βρούμε και αυτά τα εξωτικά. Έχω πόσα κέρματα. Έλας. Πάμε. Οκ. Λοιπόν. Λίγουμε εδώ το chest. Σακ, το χρειαζόμουν. Παίρνουμε και το πάμε στο campfire μας. Λοιπόν, θα μας μαζέψουμε όλο το φαγητό. Θα είναι πολύ χρήσιμο γενικά όλες τις ζώες και ό,τι περισσέψει. Εδώ τα lights δεν μπορώ καν να το μαζέψω. Ξέρω τι ακριβώς κάνουν. Σε ελπίζω κάτι να κάνουν. Τι τα βλέπω συνέχεια, πάνω σε δέντρα, πάνω σε λύκους. Και νομίζω κάτι θα κάνουν, δεν τα βάλαν τσάμπα. Τονίζει το μεταξύ του καφέ μου πέφτει πιο γρήγορα. Και πάμε να βρούμε ένα εξωτικό. Τώρα. Είναι κάτι που θα με βοηθήσει. Να, εδώ. Λοιπόν,
Αυτό νομίζω το παίρνουμε με το έλκυθρο. Παίρνουμε ένα έλκυθρο από εδώ πέρα. Πεσάκ. Νομίζω παίρνουμε εδώ πέρα αυτό το έλκυθρο, sled. Και πάμε να το τοποθετήσουμε εκεί πέρα για να το βοηθήσουμε. Τι ακριβώς πρέπει να κάνω? Εδώ πέρα να το όχι, γλιστράει. Έλα. Λίγο. Help. Δεν μπορώ να το βοηθήσω με αυτό. Ευτυχώς. Θα μάθουμε όμως σε λίγο με τι μπορούμε να το βοηθήσουμε. Πάντως με βοηθάει έτσι κι αλλιώς, έτσι πως τσουλάει. Θα με φέρνουμε πιο γρήγορα. Όμως με τι μπορώ να το βοηθήσω? Αλλιώς αυτά τα ice skates. Μάλλον, ας τα πάρουμε. Να δούμε. Ας δούμε αυτές τις αφήσεις. Όντως, χρειάζομαι. Ναι, λάθος. Λοιπόν, όμως κάπου θα μου χρειαστούν και τα άλλα. Λοιπόν, φάω. Και πάμε να... Σιγά, μόλις ξημερώσει, να πάμε να βοηθήσουμε αυτό το μουσικό. Λοιπόν, 19, 18, 17, 16, 17, 12, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Κοιτάξτε εδώ πως πάει το έλκυθρο. Μ' αρέσει. Λοιπόν, πάμε εδώ. Help. Θα την κάνει skate. Thank you. Στο open present. Εντάξει. Α, ωραίο, το έχω ξαναδεί. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ καλό, το έχω ξαναδεί. Έχω πολύ damage. Καλό. Θα με βοηθήσει. Μας δίνει αυτά εδώ πέρα. Πράγματα. Για να δούμε πόσα hits βγάζει τον λίγο. Εδώ. Λίγη. Όπα ρε. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Να το κάνω πολλά πράγματα που το έχω κατάλαβει. Κόβει πάρα πολύ damage. Οπότε μπορώ να σιγά σιγά να βρω και το δεύτερο παιδί νομίζω. Πώς και 4 μέτρα. Λοιπόν, από εδώ πέρα. Εντάξει, πρέπει να φτιάξω και ένα χάρτη μισό. Να μπορώ να βλέπω που είμαι. Ποια είναι τα σημεία. Και πάμε να δούμε εδώ πέρα. Στα 800 μέτρα ελπίζω να φτάνει. Λοιπόν. Σίγουρα μπορώ να πάω σε αυτό εδώ το μέρος. Και αυτά εδώ με βοηθάνε και εδώ στον πάγο. Δεν είναι πάγος. Χιόνι. Και δεύτερο εξωτικό εδώ. Sorry για αυτή τη διακοπή, υπήρχε ένα θέμα, σε λίγο πρέπει να κλείσω οπωσδήποτε το βίντεο γιατί πρέπει να έχω και δουλειές και πρέπει να φύγω. Λοιπόν, τι είναι ακριβώς αυτό εδώ τώρα? Πετάει ζαχαρωτά, τέλεια.
Κάτι καλύτερο δεν είχε. Λοιπόν, εντάξει, κάτι είναι και αυτό πάντως. Τρέχουμε προς το campfire γιατί έρχεται το βράδυ. Και είμαι αρκετά έξω και είμαι και one hit από τον τάραδο. Λοιπόν, ας πάμε λίγο να γεμίσουμε. Πρέπει να βάλω οπωσδήποτε ένα lighting rod. Εδώ. Λοιπόν, δεν έχω πάει σε πολλά μέρη. Έχω να πω, λοιπόν, έχω και 10% στο campfire, Παναγίτσα μου. Πρέπει κάτι να πάω στο campfire. Και βρέχει. Κάτσε αυτά εδώ να στεγνώσουν και να τα βάλω. Λοιπόν, πρέπει να εδώ, αυτά εδώ να τα, αυτό είναι μεγάλο. Και πάμε εδώ. Να βάλουμε στο campfire τα ξύλα. Λοιπόν, παιδιά, επειδή πρέπει και εγώ να κλείσω το βίντεο, έφτασα 20 μέρες. Νομίζω είναι αρκετό. Οπότε, όποιος θέλει part 2, ξέρει που να γράψει κάποια σχόλια. Και άμα πάει προβολές και likes, θα κάνω 2. Λοιπόν, ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!